Η Anima Menu διαθέτει 3 τρόπους για τη διαχείριση της ασύρματης παραγγελιοληψίας. Ο παλιός κλασικός τρόπος με συσκευές PDA που τρέχουν Windows Mobile 5.0 έως 6.5.5. Ο δεύτερος τρόπος με συσκευές Android, αφού υπάρχει ειδική εφαρμογή που τρέχει σε αυτές τις συσκευές. Και τέλος διαθέτει έναν γενικό τρόπο, όπου ο χρήστης μπορεί να χρησιμοποιήσει οποιαδήποτε συσκευή, ακόμη και iPad ή iPod ή το κινητό iPhone, αφού δεν εκτελείται κάποια συγκεκριμένη εφαρμογή στις συσκευές, αλλά εκμεταλλευόμαστε την τεχνολογία web. Με το κόστος των συσκευών Android συνεχώς να μειώνεται, αλλά και με τον τεράστιο αριθμό των μοντέλων που κυκλοφορούν, αποτελούν σήμερα την πλέον ενδεδειγμένη λύση για την ασύρματη παραγγελιοληψία. Η εφαρμογή που εκτελείται στις συσκευές Android ονομάζεται Mobile Anima Menu, ενώ η επικοινωνία με την Anima Menu επιτυγχάνεται με μια ενδιάμεση εφαρμογή που τρέχει στον υπολογιστή και ονομάζεται Anima Menu Server. Η εφαρμογή Anima Menu Server καλείται από έναρξη των Windows επιλέγοντας εφαρμογή διαχείρισης ασύρματων τερματικών και απομακρυσμένων συνδέσεων. Αφού ανοίξει, θα τη βρούμε ελαχιστοποιημένη στη γραμμή εργασιών. Εκεί, με κλικ, ανοίγει ένα μενού όπου επιλέγουμε το πληροφορίες. Η φόρμα που θα ανοίξει μας ενημερώνει για τον αριθμό των χρηστών που είναι συνδεδεμένοι με τον Anima Menu Server, καθώς και τον τρέχοντα IP του υπολογιστή που εκτελείται η εφαρμογή, το οποίο και θα χρησιμοποιήσουμε όταν διαμορφώσουμε τη συσκευή. Η εφαρμογή Mobile Anima Menu, εκτός από την ασύρματη παραγγελιοληψία στα τραπέζια, μπορεί να διαχειριστεί το takeaway αλλά και το delivery. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε έτσι μια συσκευή Android ως θέση εργασίας για τη συγκεκριμένη λειτουργία. Η ίδια εφαρμογή μπορεί να χρησιμοποιηθεί για την αναγνώριση κλήσης στο delivery, αλλά και στην περίπτωση που τρέξει σε ένα smartphone, μπορεί μέσω GPS να στέλνει σε τακτικά χρονικά διαστήματα τη θέση του διανομέα. Επίσης, χρησιμοποιείται στην αποστολή μηνυμάτων SMS από τις καμπάνιες. Η εφαρμογή μπορεί να εκτελεστεί σε οποιαδήποτε συσκευή με λειτουργικό Android τουλάχιστον 4.0 και με οθόνη αφής τουλάχιστον 3,5 inch. Η ύπαρξη Bluetooth είναι απαραίτητη μόνο στη χρήση φορητού εκτυπωτή για εκτύπωση αποδείξεων, ενώ μπορεί να διαθέτει και σύνδεση 3G ή 4G για συνδέσεις εκτός ασύρματου δικτύου. Ένα από τα μεγάλα του της εφαρμογής στην ασύρματη παραγγελιοληψία είναι η δυνατότητα της τοπικής αποθήκευσης στη συσκευή ενός ή περισσότερων παραγγελιών σε σημεία που δεν υπάρχει σήμα δικτύου και τη μετέπειτα μαζική αποστολή τους. Σε αυτή την περίπτωση, ο Anima Menu Server που θα δεχτεί μαζικά τις παραγγελίες θα τις διαχειριστεί με έξυπνο τρόπο, θα στέλνει για εκτύπωση δηλαδή μία παραγγελία κάθε 4 δευτερόλεπτα, έτσι ώστε να μην δημιουργηθούν προβλήματα στους εκτυπωτές από τη μαζική εκτύπωση μεγάλου αριθμού παραγγελιών και παρασκευαστηρίων. Μια εξίσου σημαντική δυνατότητα της εφαρμογής είναι η εκτύπωση της απόδειξης σε φορητό εκτυπωτή που διαθέτει ο σερβιτόρος. Η απόδειξη λαμβάνει απομακρυσμένα σήμανση από το φορολογικό μηχανισμό και καταχωρείται στο κεντρικό υπολογιστή. Η συγκεκριμένη λειτουργία μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε ενοικιάσεις ομπρελών, αλλά και γενικότερα όπου πρέπει να εκτυπωθεί άμεσα απόδειξη. Την εφαρμογή Mobile Anima Menu μπορεί να την κατεβάσετε από το Google Play Store αν πληκτρολογήσετε το όνομά της. Αφού πραγματοποιήσουμε την εγκατάσταση της εφαρμογής, αυτή θα εμφανιστεί στην επιφάνεια εργασίας. Αν κάνουμε κλικ στο εικονίδιο, θα εμφανιστεί η πρώτη φόρμα της εφαρμογής. Κάθε συσκευή Android διαθέτει ένα πλήκτρο όπου εμφανίζεται το μενού που τυχόν διαθέτει μια εφαρμογή. Η Mobile Anima Menu χρησιμοποιεί το συγκεκριμένο πλήκτρο σε αρκετές φόρμες που διαθέτει. Αρχικά θα επιλέξουμε τη διαμόρφωση. Εδώ θέτουμε δεδομένα που είναι χρήσιμα για να εκτελεστεί σωστά η εφαρμογή μας. Στο πεδίο Server IP θέτουμε την IP του υπολογιστή που τρέχει ο Anima Menu Server. Στο πεδίο Password θέτουμε έναν κωδικό αν θέλουμε ο χρήστης να τον πληκτρολογεί για να εισέλθει την επόμενη φορά στη διαμόρφωση. Στο πεδίο θύρα θέτουμε τη θύρα προκαθορισμένη 80 που χρησιμοποιεί ο Anima Web Server, ενώ αν θέλουμε η συσκευή να χρησιμοποιηθεί για να λαμβάνουμε τη θέση του διανομέα, πρέπει η συσκευή να έχει σύνδεση 3G και GPS, τότε στο πεδίο διανομέας θέτουμε τον κωδικό του διανομέα, ενώ τσεκάρουμε και την ενεργοποίηση GPS. Επίσης, αν θέλουμε η συσκευή να χρησιμοποιηθεί για αναγνώριση κλήσης στο delivery, επιλέγουμε αναγνώριση κλήσης. Το πλήκτρο «Επιλογές» εμφανίζει μια λίστα με επιλογές όπου μπορούμε να ελέγξουμε τη συμπεριφορά σε διάφορα σημεία της εφαρμογής. Για παράδειγμα, η επιλογή «Εμφάνιση τραπεζιών πόστου» εμφανίζει μόνο τα τραπέζια του σερβιτόρου. Με το «Ενεργοποίηση κωδικού» πρέπει κάθε φορά που ο σερβιτόρος θα επιλέξει τραπέζια να πληκτρολογήσει τον κωδικό του, ενώ με το κλείδωμα τραπεζιών δεν μπορεί ο σερβιτόρος να διαχειριστεί τραπέζια που δεν του ανήκουν. Με το πλήκτρο εκτυπωτής επιλέγουμε τον τοπικό εκτυπωτή,
ενώ τέλος με το πλήκτρο «Αποθήκευση» σώζονται τοπικά οι ρυθμίσεις. Η επόμενη κίνηση είναι να κάνουμε λήψη δεδομένων από την άνημα μενού, έτσι ώστε να λάβει η συσκευή τα τραπέζια, τον κατάλογο, τους σερβιτόρους κλπ. Επομένως, από το αρχικό μενού κάνουμε κλικ στην επιλογή «Λήψη δεδομένων» και μετά από κάποια δευτερόλεπτα ή λεπτά, ανάλογα τον όγκο των δεδομένων και την ταχύτητα λειτουργίας της συσκευής, λαμβάνουμε ασύρματα τα δεδομένα. Η εφαρμογή σώζει τοπικά στο τερματικό όλα τα προϊόντα του καταλόγου που έχουν ενεργοποιημένη την επιλογή Pocket PC. Φυσικά, πρέπει να υπάρχει ένα access point για να δημιουργεί ένα τοπικό ασύρματο δίκτυο. Θα μπορούσε όμως αντί τοπικού ασύρματου δικτύου να εκμεταλλευτούμε τη 3G σύνδεση που τυχόν έχει η συσκευή. Ας υποθέσουμε ότι θέλουμε να διαχειριστούμε ασύρματα τα τραπέζια. Τότε κάνουμε κλικ στο πλήκτρο «Τραπέζια» της αρχικής φόρμας. Αρχικά εμφανίζεται μια λίστα με τους σερβιτόρους έτσι ώστε να επιλέξουμε κάποιον. Μόλις γίνει η επιλογή, εμφανίζεται η φόρμα με τα τραπέζια και την κατάστασή τους. Το μπλε χρώμα σημαίνει ότι υπάρχουν παραγγελίες στο τραπέζι. Το κίτρινο ότι έχει εκτυπωθεί απόδειξη αλλά δεν έχει γίνει πληρωμή. Ενώ με πράσινο ότι έχει γίνει και η πληρωμή. Σημειώνουμε ότι την επόμενη φορά που θα επιλέξουμε τραπέζια δεν χρειάζεται να επιλέξουμε σερβιτόρο. Έχουμε δύο τρόπους να δώσουμε μια νέα παραγγελία σε ένα τραπέζι. Ο πρώτος είναι αν το τραπέζι είναι ελεύθερο, κάνουμε κλικ σε αυτό με περισσότερο χρόνο από ό,τι συνήθως. Παρατεταμένο κλικ. Ο δεύτερος τρόπος είναι να επιλέξουμε την επιλογή «Νέα» από το μενού της φόρμας των τραπεζιών. Τότε εμφανίζεται μια λειτουργική φόρμα όπου τα πάντα είναι σε μια οθόνη. Η πάνω οριζόντια λίστα περιέχει τις κατηγορίες όπου επιλέγοντας μία από αυτές στην κάτω αριστερή λίστα εμφανίζονται τα προϊόντα που αυτή περιέχει. Αν κάνουμε κλικ σε ένα προϊόν, εμφανίζονται αμέσως στο κάτω τμήμα οι ιδιότητες, προσθήκες και τα χωρίς που αυτό διαθέτει. Μπορούμε επίσης να βρούμε ένα προϊόν πληκτρολογώντας τμήμα από αυτό στο πάνω αριστερά χώρο πληκτρολόγησης. Αν θέλουμε να επιλέξουμε ένα προϊόν, κάνουμε κλικ στο συγκεκριμένο εικονίδιο αφού κάνουμε απλό κλικ στο προϊόν. Τα επιλεγόμενα προϊόντα εμφανίζονται στη δεξιά κάθετη λίστα της οθόνης. Σημειώνουμε ότι μπορούμε να επιλέξουμε ιδιότητες, προσθήκες και χωρίς ενός προϊόντος είτε πριν είτε μετά την επιλογή του. Στα επιλεγόμενα προϊόντα μπορούμε να κάνουμε μια σειρά από λειτουργίες με τα αντίστοιχα εικονίδια που βρίσκονται κάτω από τη λίστα, όπως να αυξήσουμε ή να μειώσουμε την ποσότητα, να θέσουμε πρώτο ή δεύτερο πιάτο, να αφαιρέσουμε ένα προϊόν ή να καθαρίσουμε όλη τη λίστα. Ειδικά για την αλλαγή της ποσότητας, μπορούμε να πληκτρολογήσουμε νέα ποσότητα αν κάνουμε παρατεταμένο κλικ σε κάποιο επιλεγόμενο είδος. Αν υπάρχουν πολλές κατηγορίες, τότε πατώντας το συγκεκριμένο εικονίδιο, εμφανίζονται σε κυλιόμενο πλαίσιο οι βασικές κατηγορίες και επιλέγοντας κάποια από αυτές, η λίστα της οριζόντιας μπάρας των κατηγοριών γεμίζει με τις κατηγορίες της συγκεκριμένης βασικής κατηγορίας. Με την επιλογή «Όλες» επανερχόμαστε στην αρχική κατάσταση. Πριν ολοκληρώσουμε την παραγγελία, αν θέλουμε να δούμε κάποιες πληροφορίες για ένα προϊόν, από την αριστερή λίστα κάνουμε κλικ στο συγκεκριμένο εικονίδιο. Εμφανίζεται τότε μία φόρμα που μας ενημερώνει αν υπάρχουν διαθέσιμες μερίδες για το προϊόν, τη βασική του σύνθεση, μία εικόνα από αυτό και πληροφορίες που έχουμε θέσει για αυτό από την εμπορική εφαρμογή. Όταν ολοκληρωθεί η παραγγελία, μπορούμε είτε να τη στείλουμε άμεσα κάνοντας κλικ στο συγκεκριμένο εικονίδιο, είτε επιλέγοντας το «Ενημέρωση» από το μενού για να σωθεί τοπικά, έτσι ώστε να σταλεί μαζικά αργότερα. Στην πρώτη περίπτωση, εμφανίζεται ερώτημα αν θέλουμε να αποσταλεί ή όχι η παραγγελία. Αν επιθυμούμε μαζί με την παραγγελία, μπορεί να εκτυπώνεται και η απόδειξη. Αν επιθυμείτε να διαχειριστείτε τις παραγγελίες ενός τραπεζιού, από τη φόρμα των τραπεζιών κάνουμε παρατεταμένο κλικ σε ένα ανοιχτό τραπέζι ή επιλέγουμε παραγγελίες από το μενού. Τότε εμφανίζονται με χρωματισμούς η κατάσταση των προϊόντων, κόκκινο με εξόφληση και πράσινο με πληρωμή. Μπορούμε να διαχειριστούμε μερικώς τα προϊόντα, αν σε ένα ή περισσότερα κάνουμε κλικ στην επιλογή που έχουν στα δεξιά τους. Πατώντας το συγκεκριμένο εικονίδιο, έχουμε μια ολική ή μερική εκτύπωση ή όχι απόδειξης, εξόφληση ή πληρωμή ανάλογα με την κατάσταση των προϊόντων. Στο μήνυμα που θα εμφανιστεί, αν πατήσουμε το «Άκυρο», δεν γίνεται καμία λειτουργία. Αν κάνουμε κλικ στο «Ναι», εκτυπώνεται η απόδειξη. Ενώ με το «Όχι» δεν εκτυπώνεται η απόδειξη, αλλά χρεώνεται κανονικά. Για περισσότερες πληροφορίες, ανατρέξτε στο κεφάλαιο 12 του Αρχείου Βοηθείας Εφαρμογής.